Την κυρία Λιακούλη, καλημέρα σας κυρία Λιακούλη. Καλημέρα, τι κάνετε. Ο κύριος Μεϊκόπουλος από τον ΣΥΡΙΖΑ. Δεν χάνετε το χαμόγελό σας. Και ο κύριος Μαρκόπουλος από τη Νέα Δημοκρατία. Κυρία Λιακούλη και κύριε Μεϊκόπουλε, Πασόκ και ΣΥΡΙΖΑ είναι στα πρωτοσέλιδα σήμερα των εφημερίδων για αυτά που συμβαίνουν στο εσωτερικό του κόμματός σας. Και θα ξεκινήσουμε από εσάς. Αμφισβήτηση του Νίκου Ανδρουλάκη. Βέβαια αυτό σε συνέχεια του στόχου τον οποίο είχατε βάλει. Ότι εμείς θέλουμε να είμαστε δεύτερο κόμμα. Και εμείς με επιμονή ρωτάγαμε με τη Μαρία, αν αυτό δεν συμβεί, θα είναι ομολογία ηττάς. Και έρχεται τώρα το αποτέλεσμα, αν και έχετε μια μικρή ανωδική πορεία, το ξεχνάνε αυτό τα στελέχη σας και λέτε ότι ο Ανδρουλάκης θέλει που δεν είμαστε δεύτεροι να τον διώξουμε. Και έρχονται και δηλώσεις, δεν είναι, και έχουμε και διαργασίες που δεν ξέρουμε που μπορούν να φτάσουν. Και μην πούμε ονόματα, ο Οδυσσέας Κωνσταντινόπουλος, ο κύριος Γερουλάνος, ο κύριος Παπανδρέου, και έπεται και κυρία Γιαννακοπούλου και έπεται και συνέχεια. Ναι. Κοιτάξτε, εμείς είμαστε ζωηρά παιδιά. Πιστεύω να θέσετε κι εσείς συζήτημα σήμερα το πρωί. Τα παιδιά της αλλαγής είναι ζωηρά γενικώς, κυρία Αναστασοπούλου, εσείς ξέρετε. Άτακτα ίσως. Άτακτα παιδιά. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, έχει ανοίξει μια συζήτηση, είναι αλήθεια, μετά το εκλογικό αποτέλεσμα, το οποίο κρίνεται σε δύο επίπεδα. Πρώτον, σε σχέση με το προηγούμενο αποτέλεσμα των εθνικών εκλογών, γιατί των ευρωεκλογών δεν έπαιξε καθόλου. Είχαμε 7%, είχαμε 6,5 μονάδες παραπάνω και ούτω καθεξής. Σε σχέση με τις προηγούμενες εθνικές εκλογές, όπου το αποτέλεσμα ήταν και πάλι παραπάνω. Παρ' όλα αυτά, η συγκυρία έδειξε και εκτιμήθηκε ότι εξαιτίας και του γεγονότος ότι υπήρχαν τόσα προβλήματα στο χώρο του ΣΥΡΙΖΑ και επειδή στο ΣΥΡΙΖΑ υπήρχε αυτός που υπήρχε, ο κύριος Κασελάκης ως αρχηγός μου, επιτρέπει ο κύριος συνάδελφος, όχι δεν το λέω προσβλητικά προς Θεού. Ναι, λέω απλά ότι είχε πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Άλλα χαρακτηριστικά. Και η μείωση μεγάλη του ποσοστού της Νέας Δημοκρατίας. Και αυτό θα πήγαινα αμέσως. Αν ρωτήσει τον κύριο Μαρκόπουλο αν περίμενε το 28, δεν το περίμενε. Κανένας δεν το περίμενε. Ακριβώς. Αφού πάμε λοιπόν στα χαρακτηριστικά αυτά του δικού μας όμορου, ας πούμε, χώρου. Μετά θα δούμε ότι η Νέα Δημοκρατία κατακριμνίστηκε, έτσι. Το 28% ήταν ένα ποσοστό που δεν το περίμενε κανείς. Συνεπώς οι συνθήκες, με απλά λόγια, ήταν τέτοιες που θα ευνοούσαν το Πασόκ να είναι πιο ψηλά και να είναι στη δεύτερη θέση που ήταν και η επιδίωξη. Ο κόσμος ή εσείς τότε λοιπόν. Και εσείς όλοι ή μόνο ο πρόεδρος σας. Αν είναι και θέμα προσώπου. Ναι. Θα σας πω. Εμείς λοιπόν αυτό που βάλαμε σαν στόχο ήταν η δεύτερη θέση. Η θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Τι γίνεται τώρα λοιπόν. Η αποτίμηση του εκλογικού αποτελέσματος δεν μπορεί να γίνει μόνο με τη μονάδα. Ή δεν μπορεί να γίνει μόνο σε επίπεδο ποσοστών. Θεωρώ ότι εκφράστηκε αγωνία από συντρόφους, από ανθρώπους, εκτός από προσωπικές επιδιώξεις, αυτά θα πρέπει να βγουν προς το παρόν έξω. Στα όργανα θα πρέπει να πάμε. Αγωνία. Αμφισβητεί το πρόεδρος και θέλω να ρωτήσω. Εσείς πιστεύετε ότι ανεξαρτήτως αποτελέσματος, έτσι κι αλλιώς, τα συγκεκριμένα πρόσωπα θα έβαζαν ζήτημα ηγεσίας? Δεν είμαι βέβαιη, κυρία Αναστασοπούλου, αν θα γινόταν αυτό ή αν θα γινόταν τώρα. Και σας το λέω απολύτως ειλικρινά. Ή τους χρόνους που ο καθένας επιλέγει να εμφανιστεί. Εγώ τι λέω όμως. Έτρεξαν αυτά τα πρόσωπα όσο έπρεπε στην προεκλογική εκστρατεία? Εγώ θεωρώ ότι η κοινοβουλευτική μας ομάδα έδωσε τον πραγματικό καλό αγώνα. Μάλιστα. Ότι οι βουλευτές μου, είμαι γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας, έκαναν αγώνα σε όλες τις περιοχές, έδωσαν την ψυχή τους, συνεργάστηκαν. Να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Εσείς θα θέλατε να μπείτε σε μια διαδικασία συζήτησης να δούμε αν πρέπει να αλλάξουμε τον Νίκο Ανδρουλάκη? Ή λέτε όχι, με τίποτα κακό θα μας κάνει? Ακούστε λιγάκι. Τι θέση παίρνετε? Εγώ είμαι της Γιατί εξής. θα είσαστε υποχρεωμένοι να πάρετε τέτοια θέση μέσα από τα όργανά σας. Εγώ θα πάρω θέση όπως παίρνω πάντα θέση. Θα πάρω θέση στα όργανα όμως. Και όπως καταλαβαίνετε, κύριε Παπαδάκη, αυτό το έχω σεβαστεί πάντα. Θεσμικά. Παρ' όλα αυτά, αυτή τη στιγμή έχω και ένα θεσμικό ρόλο, ο οποίος ρόλος είναι και εγγυητή της κοινοβουλευτικής ομάδας, αλλά και της ενότητας
σε ό,τι αφορά την παράταξή δεν μου. φαίνεται μέχρι στιγμής πάντως. Ακούστε λίγο. Οι συνάδελφοί σας οι οποίοι επικοινώνησαν αυτό, το ότι πρέπει να αλλάξει ενδεχομένως το πρόσωπο. Όχι με διαρροές. Όχι με διαρροές, κανονικά και με επιστολές. Επιστολές από αέρος, τηλεοπτικού. Αυτή από τους συναδέλφους σας. Βάζουμε τα ζητήματα στα όργανα. Βέβαια, οι συνάδελφοι, κάποιοι από αυτούς που έβαλαν τα ζητήματα, είπαν ότι απευθύνονται στα όργανα. Κάποιοι έβαλαν πιο πάνω τις προσωπικές θεωρώ διώξεις από το καλό του κόμματος, κύριε Λιακούλη. Είναι αυτή η στιγμή, η ώρα που πρέπει να αποδραματοποιηθούν τα γεγονότα και να γίνει το εξής, κατά τη γνώμη μου. Ελεύθερα να εκφραστούν όλα, με μία μεγαθυμία από την πλευρά όλων, με μία νηφαλιότητα και ηρεμία και με σεβασμό απέναντι σε όλους. Όλα να εκφραστούν, όλα να μπουν στο τραπέζι, να τα συζητήσουμε. Όσοι έχουν αγωνίες για το οτιδήποτε, γιατί κάποιοι έχουν αγωνία και για μερικότερα ζητήματα που δεν βγήκαν στη δημοσιότητα, και εγώ τα γνωρίζω. Και τα μερικότερα και τα μεγαλύτερα ζητήματα, όλα τα ζητήματα. Πάντως εγώ προσωπικά είμαι εδώ και θα είμαι εκεί, κύριε Παπαδάκη, κύριε Αναστασοπούλου, και αυτό το λέω και δημόσια, για να διασφαλίσω ότι θα εκφραστούν όλοι όπως νιώθουν, όπως αισθάνονται, και ότι θα εκφραστούν με σεβασμό και εκτίμηση στην άποψη του καθένα. Να περάσουμε στον κύριο Μιακόπουλο. Σήμερα έχετε μια σημαντική συνεδρίαση της κοινοβουλευτικής σας ομάδας. Βέβαια, εάν λάβουμε υπόψη μας αυτό που είπε ο κύριος Κασελάκης, ότι σε όποιον δεν αρέσει μπορεί να φύγει, απευθυνόμενο στον κύριο Τεμπονέρα, που του απάντησε «Εγώ θα παραμείνω γιατί εγώ είμαι παλιός, εσύ είσαι φρέσκος». Το γεγονός ότι κάνει την αυτοκριτική του ο κύριος Κασελάκης και λέει ότι ξέρετε κάτι, η προσωπική μου προβολή έκανε κακό στον αγώνα μας τον προεκλογικό, και όταν αυτό γινότανε ως κριτική, τα επιχειρήματα ήταν εντελώς διαφορετικά, και όχι από τον ίδιο αλλά και από εσάς. Το γεγονός ότι επανέρχεται η συζήτηση για την κεντροαριστερά, αλλά ρευανσιστικά, ο αριθμός τηλεφώνου μου είναι γνωστός, άμα είναι ας με πάρετε τηλέφωνο. Και εσείς ουσιαστικά φαίνεται ότι δεν έχετε συνειδητοποιήσει ότι είσαστε στους χαμένους αυτής της εκλογικής αναμέτρησης. Απέναντίας, κύριε Παπαδάκη, ενώ είναι εύστοχη η παρατήρηση, θα διαφωνήσω με την κατάληξη και επιτρέψτε μου να εξηγήσω. Νομίζω ότι καταρχάς το ότι υπάρχει μια θα σας πω, το ότι υπάρχει αυτοκριτική αυτή τη στιγμή από τον πολιτικό μας αρχηγό, νομίζω ότι τον τιμά αυτό το πράγμα και θα ήθελα να το σχολιάσω αυτό με αυτόν τον τρόπο. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι το εκλογικό αποτέλεσμα εκ των πραγμάτων έχει διαμορφώσει ένα τελείως διαφορετικό πολιτικό τοπίο. Με δύο χαρακτηριστικά, κύριε Παπαδάκη. Το πρώτο είναι η πρωτοφανής καθίστηση της εκλογικής της Νέας Δημοκρατίας, 14 μονάδες κάτω. Και το δεύτερο, σε παράλληλη ισχύ με το πρώτο που ανέφερα, είναι το γεγονός ότι κανένα από τα κόμματα της προοδευτικής αντιπολίτευσης δεν κατάφερε να εισπράξει ποσοστό από αυτή την. Αυτό είναι μια. Όχι ήττα απλά. Είναι ότι στους στόχους που είχαμε βάλει και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ, επί της ουσίας τον πύχη περάσαμε από κάτω. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Αυτό είναι πραγματικότητα. Λέτε κάτι. Ναι. Αποδοκιμάστηκε η κυβέρνηση. Ναι. Ανεξάρτητα από το τι θα πει ο κύριος Μαρκόπουλος, προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι αποδοκιμάστηκε. Όταν παίρνει 28% αποδοκιμασία είναι. Το είπε και ο Πρωθυπουργός ο ίδιος άλλωστε. Αλλά ξέρετε κάτι, δεν επιδοκιμάστηκε η δική σας πολιτική. Αυτό μόλις είπα. Έτσι. Άρα αυτό είναι ήττα. Άρα λοιπόν, κύριε νομίζω ότι πρέπει να περάσουμε. Μήπως πόνταρε περισσότερο ο πρόεδρος στον εαυτό του από όσο έπρεπε και λιγότερο στο κόμμα, κρίνοντας εκ του αποτελέσματος? Εγώ δεν περιμένω ότι θα ασκήσετε κριτική απευθείας στον πρόεδρο, αλλά η αυτοκριτική είναι σημαντική. Θα μας δώσετε τη δυνατότητα ορισμένων ημερών, γιατί ακόμα δεν έχουμε προχωρήσει σε μια εις βάθος αποτίμηση του εκλογικού αποτελέσματος. Όμως, αν μπορώ να κάνω ένα πρώτο σχόλιο προσωπικό, νομίζω ότι οι τοποθετήσεις, οι δημόσιες του κ. Κασελάκη τις τελευταίες ημέρες περιγράφουν κάτι τέτοιο. Κατά τη γνώμη μου. Κάτι τέτοιο, κάνω στην αυτοκριτική. Μήπως ενδεχομένως ότι η αυτοκριτική είχε να κάνει με το δεν έπρεπε να δείξω τα σπίτια μου ή δεν έπρεπε, δεν ξέρω τι, να πάω βόλτα και πάει λέγοντας, και όχι, για παράδειγμα, στο θέμα της ακρίβειας, μήπως τελικώς δεν ήταν πραγματικά ρεαλιστικές οι προτάσεις του ΣΥΡΙΖΑ για την αντιμετώπιση του φαινομένου που πλήττει οριζοντίως στην ελληνική κοινωνία? Ήταν κάτι που φάνηκε στην κάλπη στα αποτελέσματα? Θα σας πω, γιατί τέτοια αυτοκριτική είδαμε. Η δική μου εκτίμηση είναι ότι επί της ουσίας οι προτάσεις νόμου που κατατέθηκαν από το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία κατά κάποιο τρόπο συνέβαλαν
και στη μείωση του ποσοστού του κυβερνητικού. Δηλαδή, ο κ. Μητσοτάκης τι λέει σήμερα? Έχουμε μια πρωτοφανή εκλογική καθίζηση για το κυβερνών κόμμα, όμως δεν λέει ότι θα μειώσω τους φορολογικούς συντελεστές, δεν λέει ότι θα μειώσω το ΦΠΑ, δεν λέει ότι θα πάρω πίσω την τρεχμαρτή φορολόγηση των ελευθερών επαγγελματιών. Εστιάζει το πρόβλημα κυρίως στα πρόσωπα. Λέει, θα κάνω ένα σχηματισμό. Κατά τη γνώμη μας, λοιπόν, οι προτάσεις που κατατέθηκαν από την αξιωματική αντιπολίτευση, τεκμηριωμένες και κοστολογημένες, συνέβαλαν. Μπορεί να μην ψήφισαν το ΣΥΡΙΖΑ, όμως καταλαβαίνει ο κόσμος ότι αυτό που θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Θα πάμε και στον κύριο Μαρκόπουλο. Κύριε Μαρκόπουλε, και εσείς ανήκετε στους ηττημένους των εκλογών. Μην μου πείτε ότι είσαστε ικανοποιημένοι. Βέβαια, αυτό δεν σημαίνει ότι από την προηγούμενη Δευτέρα έχει αλλάξει σύνθεση στη Βουλή. 128 βουλευτές έχετε. Αλλά πήρατε. 98. 128 έχει πέσει η κυβέρνηση. Τρόμαξε. Αλλά πήρατε ένα μήνυμα ιδιαίτερα σοβαρό. Είτε καταψήφισαν τη Νέα Δημοκρατία, είτε απήχαν και ήταν δικοί σας ψηφοφόροι. Διαφωνούν με τις πολιτικές σας. Αν και από άλλη πολιτική παράταξη, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο Λουκιανός Κυλαϊδόνης. Ένα εξαιρετικό του λοιπόν άλμπουμ στα τέλη της δεκαετίας του 70 ήταν το «Ψυχραιμία παιδιά». Είχε και ένα άλλο βέβαια ωραίο τραγούδι μέσα, ναι, το «Αρχίζει το μάτς», το οποίο μάλλον πάει λίγο προς τις διεργασίες της κεντροαριστεράς. Αφορά τη Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Ο κόσμος είναι στα κάγκελα. Συμφωνώ. Όμως, ψυχραιμία παιδιά. Περίοδο χάριτος δεν δίνει ούτε σε εσάς, ούτε στο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε στη Νέα Δημοκρατία. Ούτε στο ΠΑΣΟΚ. Έχουμε 3 χρόνια μπροστά μας. Προφανώς το μήνυμα είναι αυτό το οποίο περιγράφεται. 112 είναι. Εμείς λοιπόν έχουμε 3 χρόνια μπροστά μας. Μήπως ίσως καλύτερα που έφυγε πια από την επιχειρηματολογία σας το 41%. Το είπε και ο Πρωθυπουργός και κατά τη γνώμη μου, επειδή ήμουν οπαδός του δόγματος ότι το 41% ήταν υποχρέωση, ήταν κάτι το οποίο είχε βάρος. Καλάμι ήταν. Και αν κάποιοι το έδανε καλάμι, αυτό και καβαλημένο πολύ άγρια, κύριε. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, εμέσως πριν σαφώς, το είπε. Τις κάρτες του με το 41 βλέπαν από ψηλά. Τους διαιτητές το δεν ήταν μόνο στα Υπουργεία το καλάμι, ήταν και μέσα στη Βουλή όμως το καλάμι. Ψυχραιμία, παιδιά. Δεν αναφέρεστε στον κύριο Μαρκόπουλο. Λοιπόν, ψυχραιμία. Δεν λέει και όχι. Δεν λέει και όχι. Λοιπόν, εγώ λέω το εξής. Με ψυχραιμία και νυφαλιότητα ερμηνεύουμε το αποτέλεσμα. Έχουμε 3 χρόνια μπροστά μας με 158 βουλευτές. Με έναν Κυριάκο Μητσοτάκη που θα μου επιτρέψετε να πω ότι το κεφάλαιό του δεν έχει απομειωθεί. Έχουμε λοιπόν το χρόνο, όχι την άνεση, το χρόνο να γυρίσουμε πράγματα. Τι είναι το άβατο του βασιλέως είναι. Ο κύριος Μητσοτάκης και σε μια περίοδο που ήταν πραγματικά διαμφισβήτητα ο κυρίαρχος του παιχνιδιού, που αποδείχθηκε ότι είναι τροτός. Δεν είναι άτρωτος ο Πρωθυπουργός. Ακούστε να δείτε. Και όταν έχετε τέτοιες απώλειες ως κόμμα, ο πρώτος που το παίρνει όλο αυτό είναι ερμηνεύουμε το πρόβλημα. Το πρόβλημα λοιπόν έχει να κάνει με την καθημερινότητα του πολίτη, την οποία προβάλλεται και ως εκπομπή. Και εδώ θα πρέπει να δοθεί έμφαση. Ο κόσμος δεν έχει περίοδο χάριτος πάντως, γιατί την είναι η δεύτερη τετραετία αυτή. Αυτά είναι τίτλοι όμως, η καθημερινότητα και αυτά. Κυρία Λιακούρη, δεν σας διακόψα. Κοιτάξτε να δείτε, έχω την άποψη ότι οι πολιτικές μας την πρώτη τετραετία ήταν χρήσιμες και στις αρχές αυτής της θητείας. Όμως, ο πολίτης θέλει κι άλλο. Και από τη στιγμή που ο πολίτης στέλνει το μήνυμα, οφείλουμε να το ακούσουμε. Και λάθη επισήμανε, κύριε Μαρκόπουλο. Και τα ακούσαμε και από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Επαναλαμβάνω, πολύ λίγες ώρες μετά το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών. Σαν να είχαν συζητηθεί, σαν να ήταν γνωστά το που χώλαινε η κυβέρνηση. Το νομοσχέδιο ήταν λάθος η χρονική στιγμή που ήρθε για τα ομόφυλα ζευγάρια. Ο Πρωθυπουργός ήταν σαφής στην τοποθέτησή του. Όχι, εσείς πείτε μας τι λέτε. Προφανώς. Γιατί εσείς δεν είχατε στηρίξει αυτό το νομοσχέδιο. Όχι, το ψήφισα. Το υπερψήφισα κινούμενος παραταξιακά. Ναι. Είχατε εκφράσει παρά τις διαφωνίες μου, το υποστήριξα. Ναι. Από εκεί και πέρα ο κόσμος έδειξε την άποψή του. Επομένως, να σας πω, η άποψη δική μου περιτεύει. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση όμως, με ψυχραιμία και νυφαλιότητα. Είπα, ο κόσμος δεν έχει ψυχραιμία. Η κυρία Λιακούλη είναι στη λογική, πάντως αρχίζει το μάτς. Εμείς είμαστε στα ψυχραιμία, παιδιά. Δεύτερη αγοριστική δύναμη από το τέλος, ενεργειακή φτώχεια σε όλα τα επίπεδα. Και μια πολλή δουλειά μπροστά. Τι να συζητάμε τώρα, ένας ανασχηματισμός πάντως δεν θα σώσει τα πράγματα. Αν μπορώ να ρωτήσω τον κύριο Μαρκόπουλο με τραγούδια, αν είναι στο 12 και ούτε ένα τηλεφώνημα ή στο αναπάντητες κλήσεις παντού. Το πρόβλημα νομίζετε του κόσμου είναι αυτό. Όχι, για τα τελευταία 30 δευτερόλεπτα. Το πρόβλημα του κόσμου είναι πώς θα μπορέσουμε να τον βοηθήσουμε στην καθημερινότητά του. Μην μπλέκουμε τον κόσμο στο μικρό κοσμό μας. Αυτά είναι, δεν τον αφορούν. Έχω δεχτεί αρκετές φορές και η Μαρία το ίδιο τηλεφώνημα, όταν εντός ολίγων ωρών
θα ανακοινωθούν. Τι να γίνουμε υπουργοί. Ο ανασχηματισμός από βουλευτές. Εγώ εδώ και χρόνια από όλα τα κόμματα, έχεις καμιά πληροφορία για μένα? Τώρα εδώ που τα λέμε, εδώ που τα λέμε, έχετε καμία πληροφορία? Δεν έχω καμία πληροφορία. Έχετε καμία πληροφορία για τον Μαρκό?